Το Europe Direct είναι από τα πιο επιτυχημένα προγράμματα, ευρωπαϊκά προγράμματα που υλοποιεί η Περιφέρεια Κρήτης. Σήμερα έχουμε την προσομοίωση του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου με το θέμα της μετανάστευσης και της ενσωμάτωσης των μεταναστών στις τοπικές κοινωνίες. Οι μαθητές από όλα τα σχολεία της Κρήτης, από τα Χανιά, το Ρέθυμνο, το Ηράκλειο και το Λασίθι, θα νιώσουν ότι είναι ευρωβουλευτές και θα κληθούν να αποφασίσουν για το μεταναστευτικό. Τι μέτρα πρέπει να ληφθούν, τι ενέργειες να γίνουν για την ενσωμάτωση των μεταναστών στις τοπικές κοινωνίες, στην εκπαίδευση και στον εργασιακό χώρο. Είναι πολύ σημαντική εμπειρία για τους νέους ανθρώπους να νιώσουν ότι αυτοί μπορούν να αποφασίσουν για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ιδιαίτερα σε αυτή τη συγκυρία, τη χρονική όπου όλα αλλάζουν, όπου αναθεωρούνται τα πάντα και καμία σταθερά δεν υπάρχει, είναι εξαιρετικά χρήσιμο και κρίσιμο να ευαισθητοποιούνται τα νέα παιδιά σε ό,τι έχει να κάνει με την ευρωπαϊκή μας ταυτότητα. Αλλήμονό μας, αν ιδιαίτερα τέτοιες ιστορικές στιγμές βρεθούμε μόνοι μας και περιχαρακωθούμε στα δικά μας τα εθνικά σύνορα. Η ευρωπαϊκή οντότητα περισσότερο από ποτέ πρέπει να πατήσει τα πόδια της και γι' αυτό οι Ευρωπαίοι πολίτες, οι νέοι Ευρωπαίοι πολίτες, μεταξύ αυτών οι νέοι Έλληνες πολίτες, πρέπει να νιώσουν την οικειότητα και να νιώσουν και την ανάγκη να ξαναδώσουν ζέση και ουσιαστική ζωή σε αυτό το μεγάλο εγχείρημα της ΕΕ. Μέσα από αυτές τις διαδικασίες θα ευαισθητοποιηθούν, γιατί τίποτα δεν είναι δεδομένο. Οι νέες γενιές δεν έχουν αντιληφθεί τι έφερε η ΕΕ και τι διασφαλίζει η ΕΕ. Όχι στα απλά, στα καθημερινά, στους κανόνες του παιχνιδιού, στην ελεύθερη οικονομία, στην ενιαία αγορά, αλλά στα δικαιώματα, στις αξίες και βέβαια στην ισχύ. Έχουμε τόση Ευρώπη όσο οι κυβερνήσεις των κρατών μελών επιτρέπουν να έχουμε. Γι' αυτό οι Ευρωπαίοι πολίτες, μεταξύ των οποίων και οι Έλληνες Ευρωπαίοι πολίτες, πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι δική μας υπόθεση και είναι υπόθεση ζωής. Ιδιαίτερα σε αυτό το καινούριο κόσμο που πλάθεται. Συνοδεύω μια ομάδα μαθητών στη σημερινή δράση προσομοίωσης Ευρωκοινοβουλευτικής Συνεδρίασης με θέμα τη μετανάστευση. Έχουμε τη χαρά να είμαστε από τα επιλεγέντα σχολεία από τους διοργανωτές, δηλαδή το Europe Direct Κρήτης, την Περιφέρεια Κρήτης και το ΙΡΤΕΑ, το συνεργαζόμενο φορέα. Η δράση αυτή έχει σκοπό να εμφυσίσει στα παιδιά τις ευρωπαϊκές αξίες και την αξία του κοινοβουλευτισμού σε σχέση με τη λήψη αποφάσεων. Το μεταναστευτικό είναι ένα θέμα που αφορά όλους μας και σαν Ευρώπη και σαν πολίτες κάθε ηλικίας. Τα παιδιά έχουν την ευκαιρία μέσα από ρόλους που αναλαμβάνουν από τα κόμματα που εκπροσωπούν και τις χώρες που εκπροσωπούν να συναισθανθούν όψεις του εξεταζόμενου φαινομένου. Προσφέρει η προσομοίωση αυτή την δυνατότητα στα παιδιά με σεβασμό και δομημένο λόγο να τοποθετηθούν. Έχουν εκπαιδευτεί μέσω 2 διαδικτυακών σεμιναρίων από τους φορείς, έχουν μελετήσει και κάποιο υλικό και πιστεύουμε, όπως και πέρυσι εξάλλου, να ενστερνιστούν αυτές τις ευρωπαϊκές αξίες που πρεσβεύει και το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ως σχολείο πρέσβης του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου για το 2024-2025, αλλά και φέτος υποψήφιο ξανά για τον τίτλο 2025-2026, έχουμε μεγάλη χαρά που είμαστε πάλι μέρος αυτής της δράσης, γιατί η προώθηση των ευρωπαϊκών αξιών, σεβασμού, ισότητας, κράτους δικαίου, ανθρωπίνων δικαιωμάτων είναι προτεραιότητες που αφορούν κάθε κάτοικο της Ευρωπαϊκής Υπήρου. Το Europe Athens είναι μια ιδέα, μια μεθοδολογία η οποία ξεκίνησε στη βάση του από νέους για νέους, φέρνοντας ουσιαστικά την Ευρωπαϊκή Ένωση, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ένα βήμα πιο κοντά στους μαθητές. Σαν μεθοδολογία στηρίζεται στην προσομοίωση στο παιχνίδι ρόλων και έρχεται ουσιαστικά να συμπληρώσει τα μαθησιακά επιτεύγματα που γίνονται μέσα στην τάξη στο κομμάτι της πολιτικής συμμετοχής, της κατανόησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης με έναν βιωματικό τρόπο.
αναπτύσσει δεξιότητες και γνώσεις, αλλά περισσότερο δίνει μια εμπειρία η οποία τους φέρνει πιο κοντά στην πολιτική συμμετοχή και τους δείχνει ότι η Ευρώπη δεν είναι τόσο μακριά όσο πιστεύουν.